Παρακαλώ πολύ, αν θέλετε να πάρετε τις θέσεις σας για να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπερίζω όλους και όλες με ιδιαίτερη χαρά στην φετινή μας εσπερίδα, κρατώντας την παράδοση. Πάντοτε ο ομιλητής μας είναι εκτός του στενού γνωστικού μας αντικειμένου. Βέβαια, το ξέρουμε πολύ καλά εδώ όλοι οι αστικολόγοι, δεν μπορείς να διδάξεις αστικό χωρίς το συνταγματικό, έτσι δεν είναι? Χωρίς γνώση συνταγματικού. Είναι νομίζω κοινός τόπος ότι όποια αναθεώρηση του συντάγματος θα πρέπει να επιβάλλεται από τις υπάρχουσες κοινωνικοπολιτικές συνθήκες, με την έννοια ότι τη ρυθμιστική ικανότητα του ισχύοντος συντάγματος έχει πλέον ξεπεράσει ως πραγματικότητα. Στην παρούσα κρίσιμη ιστορική συγκυρία, με τις όποιες επιφυλάξεις υπάρχουν κάθε φορά για την αναθεώρηση του συντάγματος, το πεδίο που φαίνεται να απαιτεί πρόσθετες κανονιστικές ρυθμίσεις είναι η οικονομία. Και είναι αλήθεια ότι έχει συσσωρευτεί κατά την περίοδο της οικονομικής κρίσης χρήσιμη εμπειρία που ενδεχομένως αναδεικνύει τις εγγενείς ανεπάρκειες και αδυναμίες που υπάρχουν στο θεσμικό μας σύστημα. Γι' αυτό λοιπόν το ζήτημα, για το οικονομικό σύνταγμα, θα μας μιλήσει σήμερα ο αγαπητός συνάδελφος, εξαίρετος, επαΐων στο συνταγματικό δίκαιο, ο κύριος Σπύρος Βλαχόπουλος. Κύριε Βλαχόπουλο, έχετε το λόγο. Καλησπέρα. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω. Να ευχαριστήσω την Ένωση Ελλήνων Αστικολόγων για την πολύ τιμητική πρόσκληση. Να πω, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το οποίο συμβαίνει και βλέπω σήμερα και θα ήθελα να σας παρακαλέσω να με καλείτε και τις επόμενες φορές. Όχι ως ομιλητή, αλλά να είμαι μαζί σας. Να πω επίσης ότι νιώθω πολύ μεγάλη χαρά, γιατί για έναν λόγο που έχει να κάνει και με συγκυρία, αισθάνομαι πάρα πολύ άνετα με τους αστικολόγους. Όχι μόνο γιατί είχαμε εξαιρετικούς καθηγητές που μας έμαθαν γράμματα και μας έκαναν κυρίως να αγαπήσουμε την νομική επιστήμη, αλλά και γιατί οι συνάδελφοι, και πρέπει να το πω, του αστικού δικαίου είναι εξαιρετικά αγαπητοί συνάδελφοι, διαπνέονται από μια συναδελφικότητα και μια ακαδημαϊκή διοντολογία και εγώ το χαίρομαι πάρα πολύ. Πρέπει να πω ότι πολλές φορές αισθάνομαι πιο άνετα στο δικό σας τομέα των αστικών παρά σε. Εντάξει, μην εξηγηθούμε. Θέλω να πω ότι άκουσα πριν μπορεί κάποιος να διδάξει αστικό δίκαιο χωρίς να ξέρει συνταγματικό δίκαιο. Άκουσα και μια φωνή από εδώ που έλεγε εγώ μπορώ. Επιτρέψτε μου να πω ότι θεωρώ ότι κάποιος δεν μπορεί και δεν πρέπει να διδάσκει χωρίς τις γνώσεις του συνταγματικού δικαίου, γιατί πάντοτε λόγω της υπερπιστικής ισχύως του συντάγματος θα πρέπει όποια νομοθετική διάταξη και όποια νομοθετική επιλογή να σέβεται τις επιλογές του συντακτικού και αναθεωρητικού νομοθέτη. Παρόλα τα αυτά, πρέπει να πω ότι επίσης, κατά την άποψή μου, δεν υπάρχει καλός νομικός ο οποίος να μην ξέρει αστικό δίκαιο. Και ό,τι και να λέμε, παραδείγματος χάρη, εμείς οι συνταγματολόγοι, που το συνταγματικό δίκαιο είναι ένας καινούριος κλάδος, η πρώτη έδρα του συνταγματικού δικαίου στο Παρίσι ήταν το 1800. Πώς νέοι κλάδοι του δικαίου να συγκριθούν με κλάδους όπως το αστικό δίκαιο που είναι σμιλευμένοι κυριολεκτικά στο πέρασμα των αιώνων. Θεωρώ λοιπόν ότι πραγματικά είναι πολύ χρήσιμο το αστικό δίκαιο. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει καλός νομικός ο οποίος να μην γνωρίζει καλό αστικό δίκαιο. Και αν πάρει κανείς τους θεσμούς σε όλους τους κλάδους του δικαίου, να πάρουμε στον τομέα του δημοσίου δικαίου, παραδείγματος χάρη την αστική ευθύνη του δημοσίου, προφανώς πρέπει να ξέρει καλό αστικό δίκαιο. Αλλιώς δεν μπορεί να λύσει θέματα πολλά και δημοσίου δικαίου. Τώρα, με αυτές τις εισαγωγικές παρατηρήσεις και αφού ευχαριστήσω
και ιδιαίτερα την κυρία Χριστακάκου, την αγαπητή μας κοσμήτωρα, η κοσμητόρης, αυτό είναι ένα άλλο θέμα, αυτό το λέμε με όρους πρώην, δεν έχει σημασία. Άπαξ κοσμήτων, πάντα κοσμήτων. Με την οποία θέλω να πω ότι πάντοτε θυμάμαι τη θητεία της, είχαμε μια εξαιρετική συνεργασία και νοιαζόταν με πραγματική αγάπη για τη σχολή. Και αφού ευχαριστήσω, όταν με πήρε τηλέφωνο και μου είπε θα ήθελε, λέω βεβαίως και τους λόγους που σας εξήγησα. Σκέφτηκα όμως για ποιο θέμα θα μιλήσει ένας συνταγματολόγος σε μια εσπερίδα αστικολόγων. Και σκέφτηκα το θέμα του οικονομικού συντάγματος, που νομίζω ότι είναι ένα θέμα το οποίο μας ενώνει όλους. Γιατί υπάρχουν διατάξεις που αφορούν την οικονομία στο Σύνταγμα και οι οποίες συνδέονται άμεσα και με το αστικό δίκαιο. Θα πω επί τροχάδεν ποιες είναι οι διατάξεις αυτές, θα μου επιτρέψετε όμως, το λέω εκ των προτέρων, να επικεντρώσω σε μία, η οποία νομίζω, πιθανολογώ, ότι θα συγκεντρώσει και το ενδιαφέρον της συνταγματικής αναθεώρησης, από ό,τι έχει ακουστεί μέχρι σήμερα. Πρόκειται για το άρθρο 106 του Συντάγματος, ένα άρθρο για το οποίο έχει γίνει πάρα πολλή συζήτηση, θα έλεγα όχι πάντοτε με όρους νυφαλιότητας, αλλά αξίζει τον κόπο πραγματικά να δούμε λίγο ειδικότερα το άρθρο 106 του Συντάγματος. Αν όμως ρώταγε κανείς κάποιος φοιτητής ποια είναι η κεντρική διάταξη στο Σύνταγμα η οποία αφορά την οικονομία, προφανώς είναι η διάταξη, όχι το 106, είναι το άρθρο 5 παράγραφος 1 του Συντάγματος. Προφανώς και για τους αστικολόγους, γιατί αποτελεί τη βάση της οικονομικής ελευθερίας, αποτελεί τη βάση της ελευθερίας των συμβάσεων, του ανταγωνισμού, και θα έλεγα ότι στο πέρασμα του χρόνου έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ ενδιαφέρουσα νομολογία του Συμβουλίου Επικρατείας για μια σειρά από θέματα που αφορούν την οικονομική ελευθερία και την εφαρμογή του άρθρου 5 παράγραφος 1 του Συντάγματος. Ποια είναι με μία πρόταση η βασική θέση της νομολογίας του Συμβουλίου Επικρατείας? Το άρθρο 5 παράγραφος 1 λέει: καθένας έχει δικαίωμα να συμμετέχει ελεύθερα στην οικονομική ζωή της χώρας, τηρώντας τους νόμους του κράτους, το Σύνταγμα, τους σύμφωνους με ταυτόχρονα νόμους και τα χρηστά ήθη. Οι περιορισμοί κατά την ομολογία του Συμβουλίου Επικρατείας είναι το δημόσιο συμφέρον και κυρίως είναι η αρχή της αναλογικότητας. Με την αρχή της αναλογικότητας είναι μια μαγική λέξη. Ξέρω ότι γίνεται πολύ μεγάλη κουβέντα και για την αρχή της αναλογικότητας στο ιδιωτικό δίκαιο. Δεν θέλω να επεκταθώ στο θέμα αυτό, στο οποίο ενδεχομένως να έχουμε και διαφορετικές απόψεις. Πάντως, για την αρχή της αναλογικότητας είναι η μαγική λέξη, κατά την άποψή μου, η οποία πρέπει να πω ότι στις περισσότερες τουλάχιστον των περιπτώσεων οδηγεί και σε δίκαιες λύσεις. Έχει απασχολήσει σε πάρα πολλές περιπτώσεις την ομολογία του Συμβουλίου Επικρατείας. Είναι μαζί μας ο Αντώνης ο Καραμπατζός. Τι γίνεται, παραδείγματος χάρη, στις περιπτώσεις της μονομερούς επέμβασης του κράτους σε υφιστάμενο συμβατικό δεσμό? Μπορεί, υπό ποιες προϋποθέσεις, για λόγους δημοσίου συμφέροντος, με τήρηση της αρχής αναλογικότητας, μπορούν να επιβληθούν δίδακτρα από το κράτος σε ιδιωτικά σχολεία κάτω του κόστους? Έχει πει η νομολογία του Συμβουλίου της Επικρατείας όχι, γιατί αυτό θα συνιστούσε έναν υπέρμετρο περιορισμό της οικονομικής ελευθερίας. Υπάρχουν πάρα πολλά άλλα θέματα τα οποία συνδέονται με το άρθρο 5 παράγραφος 1 και πλούσια νομολογία του Συμβουλίου Επικρατείας που έχει να κάνει με μια σειρά δικαιωμάτων και θα έλεγα συνδυαστικά εφαρμοζομένων μεταξύ τους. Το πιο ωραίο παράδειγμα όπου φαίνεται ότι στο πλαίσιο της οικονομικής ελευθερίας συγκρούνται και γενικότερες δικαιοπολιτικές, ακόμα και φιλοσοφικές, ακόμα και θρησκολογικές πεποιθήσεις, είναι το παράδειγμα της κυριακάτικης αργίας. Μπορεί να επιβληθεί η κυριακάτικη αργία? Είναι κάτι το οποίο πρέπει να έχει εξαιρέσεις. Ποιες εξαιρέσεις πρέπει να έχει? Εδώ υπάρχουν δύο αποφάσεις του Συμβουλίου Επικρατείας, δεν θα πω σε λεπτομέρειες, όπου η δεύτερη ουσιαστικά ανήρεσε την πρώτη, αλλά είναι ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Και βεβαίως, στο πλαίσιο της οικονομικής ελευθερίας, είχαμε και το γνωστό θέμα των περιορισμών της οικονομικής ελευθερίας στην περίοδο της πανδημίας, όπου εκεί αποδείχθηκε ότι το δικαίωμα στην υγεία, όχι ότι είναι ένα υπερδικαίωμα, δεν υπάρχει κανένα υπερδικαίωμα στη συνταγματική θεωρία. Όλα τα δικαιώματα έχουν την ίδια τυπική ισχύ, απλώς πρέπει να σταθμίζονται με βάση τα δεδομένα της κάθε συγκεκριμένης περίπτωσης. Πάντως αναδείχθηκε ότι το δικαίωμα στην υγεία μπορεί να θέσει, ναι, υπό προϋποθέσεις και πάρα πολύ σοβαρούς περιορισμούς στην οικονομική ελευθερία. Αυτό είναι το άρθρο 5 παράγραφος 1 του Συντάγματος. Η δεύτερη κεντρική διάταξη του Συντάγματος είναι το άρθρο 17, περί προστασίας της ιδιοκτησίας. Εδώ, αν μου επιτρέπετε δύο πολύ σύντομες προτάσεις για το άρθρο 17 του Συντάγματος, θα έλεγα ότι οι παράγραφοι 2 επόμενα δίνουν την εντύπωση όχι συντάγματος, αλλά κώδικα πολιτικής οικονομίας, θα έλεγα. Και αν μπορώ να διατυπώσω μια γενικότερη κριτική στο ισχύον σύνταγμα, το οποίο είναι ένα εξαιρετικά πετυχημένο σύνταγμα και πρωτοποριακό για την εποχή του, παραδείγματος χάρη κατοχύρωσε το 1975 την προστασία του περιβάλλοντος, όταν πανευρωπαϊκά σε δύο συντάγματα υπήρχε η προστασία του περιβάλλοντος, στο Ιουγκοσλαβικό, το τότε Ιουγκοσλαβικό και το Ιταλικό.
Αλλά αν υπάρχει ένα μειονέκτημα, ποιο είναι? Ότι είναι εξαιρετικά λεπτομεριακό. Όλες αυτές οι διατάξεις που μπαίνουν για την απαλωτρίωση, πότε εκείνο, πότε το άλλο, μπορούν κάλλιστα να αποτελέσουν αντικείμενο της ύλης του κοινού νομοθέτη. Εδώ όμως αναδεικνύεται ένα γενικότερο θέμα, ότι στη χώρα μας δυστυχώς δεν εμπιστευόμαστε τον κοινό νομοθέτη. Και γι' αυτό βάζουμε διατάξεις στο Σύνταγμα, προκειμένου να αποτρέψουμε πονηρές εντός εισαγωγικών πρωτοβουλίες του νομοθέτη. Πριν πάω στην επόμενη διάταξη, να πω και το άρθρο 17, ξέρετε, τονίζεται πάρα πολλές φορές η συνταγματική νομολογία του Συμβουλίου Επικρατείας. Αυτό είναι λάθος, κατά την άποψή μου. Γιατί υπάρχει πολύ πλούσια και εξαιρετική συνταγματική νομολογία και του Αριουπάγου και του Ελεκτικού Συνεδρίου. Και ειδικά όσον αφορά το 17 του Συντάγματος, ο Άριος Πάγος δέχτηκε πολύ πριν από το Συμβούλιο της Επικρατείας ότι το άρθρο 17 του Συντάγματος κατοχυρώνει και τα ενοχικά δικαιώματα. Όσον αφορά το Συμβούλιο της Επικρατείας, έπρεπε να φτάσει η εποχή της οικονομικής κρίσης και του PSI, οπότε για πρώτη φορά το Συμβούλιο της Επικρατείας δέχτηκε ότι το αυτονόητο κατά την άποψή μου, ότι το άρθρο 17 του Συντάγματος δεν προστατεύει μόνο τα πράγματα δικαιώματα, αλλά και τα ενοχικά δικαιώματα. Υπάρχει επίσης μια άλλη συνταγματική διάταξη πολύ ενδιαφέρουσα, είναι το άρθρο 4 παράγραφος 5 του Συντάγματος. Γιατί δείχνει όλη, αν θέλετε, την κατεύθυνση και τη φιλοσοφία της οικονομικής δράσης του κράτους σύμφωνα με το άρθρο, σύμφωνα με το Σύνταγμα του 1995. Τι λέει το άρθρο 4 παράγραφος 5 του Συντάγματος? Είναι η αρχή της ισότητας ενώπιον των δημοσίων βαρών. Καθένας οφείλει να συνεισφέρει στα δημόσια βάρη, και εδώ είναι οι καθοριστικές λέξεις, ανάλογα με τις δυνάμεις του. Άρα το Σύνταγμά μας κατοχυρώνει την αναλογική συμμετοχή του κάθε προσώπου στα δημόσια βάρη. Γι' αυτό ένα ζήτημα το οποίο δεν αφορά το αστικό δίκαιο, αλλά νομίζω ότι είναι πολύ ενδιαφέρον. Εγώ θα έλεγα ότι έχει σοβαρά προβλήματα αντισυνταγματικότητας. Μια πρόταση η οποία έχει διατυπωθεί κυρίως στη Γερμανία περί ενιαίας κλίμακας φορολόγησης από το πρώτο ευρώ σε ένα ποσοστό 20%. Γιατί όταν κάποιος έχει εισόδημα 100 ευρώ και του παίρνει στα 20 ευρώ, αυτός δεν υφίσταται τις ίδιες δυσμενείς συνέπειες με κάποιον που έχει εισόδημα 100.000 ευρώ και του παίρνει στα 20.000 ευρώ και του μένουν τα άλλα 80.000 ευρώ. Θεωρώ ότι μια τέτοια, αν θέλετε, κατοχύρωση μιας ενιαίας κλίμακας από το πρώτο ευρώ, χωρίς εξαιρέσεις, χωρίς ένα φορολόγητο όριο, θα έθετε σοβαρά προβλήματα συνταγματικότητας. Και τώρα, για να μην σας κουράζω, έρχομαι στο κεντρικό ζήτημα, το οποίο είναι το 106 του Συντάγματος. Λοιπόν, τι λέει το άρθρο 106 του Συντάγματος? Πρώτα απ' όλα να πω ότι θεωρώ ότι είναι ένα από τα πιο παρεξηγημένα άρθρα του Συντάγματος. Και επειδή πολλά λέγονται, απλώς επιτρέψτε μου πολύ σύντομα να σας θυμίσω τι λέει το άρθρο 106 του Συντάγματος. Για την εδραίωση της κοινωνικής ειρήνης και την προστασία του γενικού συμφέροντος, το κράτος προγραμματίζει και συντονίζει την οικονομική δραστηριότητα στη χώρα, επιδιώκοντας να εξασφαλίζει την οικονομική ανάπτυξη όλων των τομέων της εθνικής οικονομίας κτλ. Δεν είναι αυτονόητο? Ή, να το πω λίγο διαφορετικά, υπήρξε κάποια περίοδος της ελληνικής ιστορίας όπου το κράτος δεν συντόνιζε την οικονομία? Άρα λοιπόν αυτό το οποίο ασκείται κυρίως στην παράγραφο 1, αλλά και σε κάποιες επόμενες, ασκείται κριτική, θα έλεγα ότι είναι άδικη. Γιατί η παράγραφος 1 του άρθρου 106 κατοχυρώνει τι? Σου λέει ότι το κράτος δεν μπορεί να διαφορεί για την οικονομία. Γιατί θα πρέπει να μεριμνά για την αξιοποίηση των πηγών του εθνικού πλούτου, για την ανάπτυξη της εθνικής οικονομίας, δηλαδή τα αυτονόητα πράγματα. Αν μπορούσε να ασκηθεί μια κριτική στην παράγραφο 1, είναι μόνο ότι λέει ίσως κάποια αυτονόητα πράγματα. Αλλά τελικά και τα αυτονόητα καμιά φορά έχουν τη σημασία τους. Πάμε στην παράγραφο 2. Πάντως, η παράγραφος 1 κατοχυρώνει αυτό το οποίο λέμε στο συνταγματικό δίκαιο το ανοιχτό οικονομικό σύνταγμα. Έτσι. Δεν είναι εις βάρος της ιδιωτικής πρωτοβουλίας, όπως λέγεται πολλές φορές, γιατί η παράγραφος 2 του άρθρου 106 αναφέρει η ιδιωτική οικονομική πρωτοβουλία, άρα λοιπόν αναγνωρίζεται η ιδιωτική οικονομική πρωτοβουλία. Νόμος ο οποίος θα αναιρούσε, θα απαγόρευε την ιδιωτική οικονομική πρωτοβουλία, θα ήταν προφανώς αντισυνταγματικός. Τι λέει όμως, συνεχίζει το άρθρο 106 παράγραφος 2. Δεν επιτρέπεται να αναπτύσσεται σε βάρος της ελευθερίας και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Υπάρχει κάποιος ο οποίος πιστεύει ότι μπορεί να αναπτύσσεται σε βάρος της ανθρώπινης αξιοπρέπειας η οικονομική ελευθερία? Όταν είμαστε στο συνταγματικό δίκαιο, δεχόμαστε ότι καταστατική, το έχει πει και ο Άριος Πάγος, καταστατική αρχή του πολιτεύματος είναι η ανθρώπινη αξία. Ή εις βάρος της εθνικής οικονομίας.
Θα δεχόταν ποτέ κανείς ότι μπορεί να αναπτυχθεί ιδιωτική οικονομική πρωτοβουλία εις βάρος της εθνικής οικονομίας? Και επίσης υπάρχουν οι παράγραφοι 3 επόμενα του άρθρου 106, οι οποίες μιλάνε για την αναγκαστική εξαγορά επιχειρήσεων. Εδώ επίσης είναι ένα σημείο κριτικής. Γιατί να υπάρχει αναγκαστική εξαγορά επιχειρήσεων? Εγώ θα ρώταγα το ακόλουθο. Γιατί να μην υπάρχει η δυνατότητα αναγκαστικής εξαγοράς επιχειρήσεων, όχι βέβαια γενικώς και αορίστως, αλλά υπό τις προϋποθέσεις που θέλει το 106. Δηλαδή, όταν έχουν επιχειρήσεις χαρακτήρα μονοπωλίου ή ζωτική σημασία για την αξιοποίηση των πηγών του εθνικού πλούτου ή έχουν ως κύριο σκοπό την παροχή υπηρεσιών στο κοινωνικό σύνολο. Γιατί το Σύνταγμά μας να μην είναι ανοιχτό και να μην δίνει υπό αυστηρές προϋποθέσεις τη δυνατότητα σε κάποιες περιπτώσεις εξαγοράς των επιχειρήσεων, που να πω εδώ ότι πρόκειται για εξαγορά αναγκαστική των επιχειρήσεων, προφανώς με αποζημίωση. Όπως έχει το κράτος τη δυνατότητα, αξιοποιώντας το θεσμό της αναγκαστικής απαλωτρίωσης, να αποκτήσει την ιδιοκτησία ακινήτων, έτσι μπορεί υπό προϋποθέσεις αυστηρές να μεριμνήσει για κάποιες περιπτώσεις που θα πρέπει να μπορεί να εξαγοράσει μια επιχείρηση. Γιατί έχει χαρακτήρα μονοπωλίου. Γιατί αυτό επιβάλλει τη συγκεκριμένη στιγμή η εθνική οικονομία. Γιατί έχει ζωτική σημασία για το κοινωνικό σύνολο και δεν μπορεί ένα προϊόν να λείπει από το κοινωνικό σύνολο τη συγκεκριμένη στιγμή. Και να πω επίσης ότι υπάρχουν οι παράγραφοι επόμενοι, ορίζουν τα του τιμήματος της αναγκαστικής εξαγοράς επιχειρήσεων. Τώρα, αυτή η διάταξη έχει καταστεί αντικείμενο έντονης κριτικής. Να πω εδώ χαρακτηριστικά, έχει ακουστεί ακόμα και η λέξη σοσιαλμανία, ίσως την έχετε ακούσει. Ο Νίκος Αλιβιζάτος έχει γράψει βέβαια πολύ πιο ήπια ότι πρόκειται για μια σοσιαλδημοκρατικής ευνεύσεως διάταξη που επιτρέπει το χαρακτηρισμό του Συντάγματος του 1975 ως κοινωνικο-οικονομικά ανοιχτού. Είναι αυτό που είπα και πριν, ότι το Σύνταγμά μας και ορθώς είναι κοινωνικο-οικονομικά ανοιχτό. Γιατί σε αντίθεση με ό,τι λένε δυστυχώς και μερικοί συνάδελφοί μου, το Σύνταγμα, ο σκοπός του Συντάγματος δεν είναι να θέσει απαγορεύσεις ή να θέσει εντολές. Το Σύνταγμα καθορίζει το πλαίσιο. Και από εκεί και πέρα σου θέτει τα απότατα όρια και εντός του πλαισίου είναι αυτό που λένε οι Γερμανοί Rahmenordnung. Έρχεται ο κοινός νομοθέτης, ο οποίος αναλαμβάνει και την πολιτική ευθύνη, να κάνει μια επιλογή πολιτική, η οποία μπορεί να είναι ορθή, μπορεί να μην είναι ορθή, η οποία όμως θα δοκιμαστεί στις επόμενες εκλογές. Άρα λοιπόν το Σύνταγμά μας, όπως και σε πολλά άλλα ζητήματα που αφορούν τις ατομικές ελευθερίες, πρέπει και στο θέμα της οικονομίας να είναι ανοιχτό. Έτσι λοιπόν και το θέμα αυτό της οικονομίας, νομίζω, επειδή αφήνει αυτό το περιθώριο, είναι κάτι θετικό. Τώρα, βέβαια, οι επιλογές του Συντάγματος έχουν και έντονες ιδεολογικές αναφορές, όχι με την έννοια των κομματικών αναφορών, αλλά με την έννοια των, αν θέλετε, γενικότερα κοσμοθεωρητικών ή πολιτικών επιλογών. Απλώς επιτρέψτε μου δύο προτάσεις από τον εισηγητή της πλειοψηφίας στο Σύνταγμα του 1975, τον Δημήτριο Παπασπύρου, για το πώς συνδέει το άρθρο 106 του Συντάγματος με το κοινωνικό κράτος και την αντίληψη ότι το κράτος δεν απέχει, αλλά το κράτος παρεμβαίνει προκειμένου να προστατεύσει τα δικαιώματα. Λέει ο Παπασπύρου. Αλλά δεν είναι μόνο η προσθήκη των κοινωνικών και οικονομικών δικαιωμάτων στα συντάγματα των χωρών της Δυτικής Ευρώπης, ή της εξυπηρετεί την πραγμάτωση της κοινωνικής δικαιοσύνης. Είναι και ο ενεργός ρόλος του κράτους στην καλύτερα οργάνωση της διοικητικής μηχανής της οικονομικής ζωής. Ο δε ρόλος του κράτους δεν περιορίζεται ούτε στον άχαρη έργων του κράτους χωροφύλακος ή του κράτους νύχτοφύλακος, όπως υπήρχαν στις παλαιότερους αιώνες, ως ελέγεται κατά το παρελθόν, αλλά κράτος η οργάνωση του οποίου δεν δύναται να ανταποκριθεί, πρέπει να ανταποκριθεί στις αυξημένες απαιτήσεις της εποχής μας και θα πρέπει να εξασφαλίσει την επιβίωση των ανθρώπων. Αυτό το οποίο είναι η ισχύουσα διατύπωση του άρθρου 106 του Συντάγματος, πρέπει να σας πω ότι είναι ήπια σε σχέση με άλλες προτάσεις οι οποίες ακούστηκαν στην 5η Αναθεωρητική Βουλή των Ελλήνων. Έτσι λοιπόν, η πρόταση για το άρθρο 106 του Συντάγματος της Ένωσης Κέντρου Νέες Δυνάμεις, η οποία υποβλήθηκε μεταξύ άλλων από την Βιργινία Τσουδερού, Στυλιανό Παπαθεμελή, Γιάκο Πεσμαζόγλου, τι έλεγε? Έλεγε: η οικονομία της Ελλάδος είναι μεικτή, όχι ανοιχτό οικονομικό σύστημα κτλ. Είναι μεικτή και κατευθύνεται υπό του κράτους, όχι το κράτος συντονίζει. Οι λέξεις παίζουν ρόλο και στο Σύνταγμα. Άλλο να λες ότι το κράτος συντονίζει, και άλλο να λες ότι το κράτος κατευθύνει την οικονομία,
προς όφελος του κοινωνικού συνόλου και προς επικράτηση της κοινωνικής δικαιοσύνης. Τώρα θα μου πείτε ποιος ήταν ο πατέρας του άρθρου 106 του Συντάγματος. Ο πατέρας του άρθρου 106 του Συντάγματος, όπως και των περισσότερων διατάξεων του Συντάγματος του 1975, ήταν ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, θα λέγανε περισσότεροι, κύριε καθηγητά, αλλά ήταν ο Κωνσταντίνος Τσάτσος. Βέβαια θα μου πείτε, δεν έπαιξε ρόλο ο Καραμαλής. Ο Κωνσταντίνος Καραμαλής είχε, αν θέλετε, τη γενική εποπτεία, την επιβουλευτή, την πολιτική φιλοσοφία, αλλά οι διατάξεις και η διατύπωσή τους ήταν κυρίως έργο του Κωνσταντίνου Τσάτσου και με πολύ άλλους άξιους ανθρώπους, όπως τον Παπασπύρου, τον Παπακοσταντίνου και πάρα πολλούς άλλους. Υπάρχει κάτι το οποίο ενώνει τον Κωνσταντίνο Τσάτσο με τον Κωνσταντίνο Καραμαλή? Η απάντηση είναι ναι. Ήταν και οι δύο μέλη της Σοσιαλιστικής Ένωσης τη δεκαετία του 1940. Η Σοσιαλιστική Ένωση ήταν μία κίνηση η οποία δημιουργήθηκε δεκαετία του 1940, τις αρχές της δεκαετίας του 1943, συμμετείχαν όχι μόνο ο Κωνσταντίνος Τσάτσος και ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, αλλά μεταξύ άλλων και η Ξενοφών Ζολότας, Άγγελος Αγγελόπουλος, Ιωάννης Πολίτης, Γεώργιος Μαύρος, Πέτρος Κόκαλης και Πέτρος Γαρουφαλιάς. Έτσι που μετά η Ιουλιανά, μετά κτλ. Λοιπόν, τι έκανε η Σοσιαλιστική Ένωση? Η Σοσιαλιστική Ένωση εκδίδει το 1943 μια διακήρυξη. Πώς το πούμε έτσι, είχε τον τύπο του Συντάγματος. Ήταν η διακήρυξη της Σοσιαλιστικής Ένωσης του 1943. Εκεί, αν δει κανείς την διακήρυξη της Σοσιαλιστικής Ένωσης του 1943, θα βρει πολλά κοινά σημεία με το άρθρο 106 του Συντάγματος. Μόνο που το άρθρο 106 του Συντάγματος είναι περισσότερο συντηρητικό σε σχέση με τη διακήρυξη της Σοσιαλιστικής Ένωσης. Ενδεικτικά να πω ότι έλεγε μεταξύ άλλων η διακήρυξη της Σοσιαλιστικής Ένωσης ότι τα μεγάλα μέσα παραγωγής θα ανήκουν στην ολότητα. Άρα λοιπόν κρατικοποίηση των μέσων παραγωγής, η κοινωνικοποίηση κατάλληλη εκδοχή. Και επίσης εξαγγέλλεται στη διακήρυξη της Σοσιαλιστικής Ένωσης η διανομή των μεγάλων αγροτικών κτημάτων, ακόμα και ο περιορισμός του κληρονομικού δικαιώματος, προκειμένου να μην μπορούν να κληρονομούνται μεγάλες ιδιοκτησίες. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχουν όλα τελικά, έχουν μία εξήγηση ιστορική, όλα έχουν μία ρίζα, αλλά θα έλεγα ότι όλα απαλύνονται, αμπλύνονται και στον πέρασμα του χρόνου. Δηλαδή βλέπουμε πώς κάποιοι άνθρωποι πώς ξεκίνησαν και μετά μία διάταξη η οποία κατά την άποψή μου είναι η διάταξη, στο πέρασμα του χρόνου απέκτησε άλλα χαρακτηριστικά, προσαρμοζόμενη στις ανάγκες της εποχής και θα έλεγα σε μία, αν θέλετε, πιο έτσι, εύθετη εξισορρόπηση των αντιτιθέμενων δικαιωμάτων. Τώρα, πριν ολοκληρώσω, γιατί φοβάμαι ότι σας κούρασα, θέλω να πω ότι σε σχέση με το οικονομικό σύνταγμα τίθενται δύο ακόμα ζητήματα τα οποία απλώς θέλω να δείξω. Το ένα είναι σχετικά με το ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην οικονομία. Αυτό είναι πολύ μεγάλο θέμα. Απλώς θα το θίξω και θα το αναφέρω. Έχει προφανώς πολλές θετικές επιπτώσεις. Θα έλεγα όμως ότι υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις στις οποίες το ενωσιακό δίκαιο με τον τρόπο που σχεδιάζεται, πώς το λένε οι δημοσιογράφοι στις Βρυξέλλες και η γραφειοκρατία των Βρυξελών, δεν λαμβάνει υπόψη τις ιδιαίτερες συνθήκες που επικρατούν στο κάθε κράτος. Εγώ θα πω μόνο ένα παράδειγμα. Είναι το παράδειγμα του σιδηροδρόμου, έτσι, το οποίο βιώνουμε τα τελευταία 2 χρόνια, αυτό το οποίο συνέβη πριν από 2 χρόνια. Προσέξτε τώρα τι έγινε στους σιδηροδρόμους. Κατόπιν ενωσιακών κανονισμών και οδηγιών. Παλαιότερα είχαμε τον ΟΣΕ. Τώρα έχουμε τον ΟΣΕ, δεν έχουμε τον ΟΣΕ. Έχουμε τον ΟΣΕ, ο οποίος είναι ο διαχειριστής υποδομής, αυτός δηλαδή ο οποίος επιβλέπει τις ράγες κτλ. Συντηρεί το υλικό. Έχουμε τις σιδηροδρομικές επιχειρήσεις, Hellenic Train και όχι μόνο, οι οποίες παρεπτόντως τα βαγόνια δεν τους ανήκουν, τα νοικιάζουν από τον ΟΣΕ, έτσι, ή μάλλον από τη ΓΕΑ ΟΣΕ. Έχουμε τη ΓΕΑ ΟΣΕ, η οποία είναι υπεύθυνη για τη διαχείριση της περιουσίας του σιδηροδρομικού υλικού που νοικιάζει και τα βαγόνια στις σιδηροδρομικές επιχειρήσεις. Έχουμε την έργα ΟΣΕ, η οποία είναι αρμόδια για την εκτέλεση των έργων που αφορούν το σιδηρόδρομο.
Και όλα αυτά, όπως καταλαβαίνετε, χρειάζονται και μια εποπτική αρχή, η οποία είναι η ρυθμιστική αρχή σιδηροδρόμων. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένα σχήμα τόσο πολύπλοκο, τόσο μπερδεμένο, με τόσο μπερδεμένες αρμοδιότητες, που πολύ απλά δεν μπορεί να δουλέψει. Και αυτό είναι ένα από τις κύριες αιτίες των παθογενειών που βιώνουμε. Και ένα δεύτερο και τελευταίο ζήτημα, το οποίο θα ήθελα να θίξω, έχει να κάνει με αυτό το οποίο θα έλεγα δημοσιοποίηση της οικονομίας μέσω των ανεξαρτήτων διοικητικών αρχών. Η οικονομία είναι ένας κλάδος της ζωής, ο οποίος ρυθμίζεται και πρέπει να ρυθμίζεται κατεξοχήν από το ιδιωτικό δίκαιο. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι δημιουργούμε συνεχώς ανεξάρτητες διοικητικές αρχές για την εποπτεία της οικονομίας. Άρα λοιπόν βλέπουμε το δημόσιο δίκαιο, το διοικητικό δίκαιο μπαίνει μέσα στο ιδιωτικό δίκαιο. Και οι περισσότερες από τις πράξεις οι οποίες προσβάλλονται και έχουν να κάνουν σχέση με την οικονομία δεν πηγαίνουν στα πολιτικά δικαστήρια, πηγαίνουν στα διοικητικά δικαστήρια. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα που θα έλεγα ύλης που ανήκει κατά την άποψή μου στο ιδιωτικό δίκαιο αλλά δικάζεται από τα διοικητικά δικαστήρια είναι ο ανταγωνισμός, η Επιτροπή Ανταγωνισμού. Και δεν έχουμε μόνο την Επιτροπή Ανταγωνισμού για τη ρύθμιση της ιδιωτικής οικονομικής δραστηριότητας. Έχουμε την Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς, έχουμε την αρχή που σας είπα πριν, την ρυθμιστική αρχή σιδηροδρόμων, έχουμε τη ρυθμιστική αρχή λιμένων, έχουμε την υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας, έχουμε την αρχή πολιτικής αεροπορίας, έχουμε τη ΡΑΕ, τη ρυθμιστική αρχή ενέργειας, η οποία είναι τώρα και ΡΑΕΗ για να έχει και τα ύδατα και τα απόβλητα. Έχουμε την ΕΕΤ, την Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων. Δηλαδή, δεν το κρίνω θετικά ή αρνητικά. Απλώς λέω το πρόβλημα το οποίο δημιουργείται και πώς το οικονομικό δίκαιο έχει αλλάξει χαρακτηριστικά όλα αυτά τα χρόνια, τις περασμένες δεκαετίες. Φανταστείτε να διδάσκει κάποιο οικονομικό δίκαιο σήμερα και να διδάσκει οικονομικό δίκαιο πριν από 40 χρόνια. Ποια είναι η σχέση? Έχουμε μία σειρά από ανεξάρτητες διοικητικές αρχές, οι οποίες θα έλεγα ότι δημοσιοποιούν, με την έννοια ότι κάνουν δημόσιο, το δίκαιο της οικονομίας, το οποίο καταρχήν στο συνταγματικό πλαίσιο το οποίο προβλέπεται τις διατάξεις είναι ένα ιδιωτικό δίκαιο. Αυτά ήθελα να πω περισσότερο ως προγραμματισμό. Να σας ευχαριστήσω για μια ακόμη φορά για τη χαρά που μου δίνετε να είμαι σήμερα μαζί σας και αγαπητοί υπόκριμοι, μου υποσχέθηκες ότι θα με καλείς να είμαστε μαζί και να τα λέμε και στο τραπέζι, όχι στο τραπέζι της επόμενης χρονιάς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όπως πάντα εξαιρετικός, μελήρητος και στον πυρήνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορούμε να ξεκινήσουμε το δείπνο μας. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω, δεν ρώτησα. Μήπως θέλετε κάποια ερώτηση να υποβάλλετε στον εισηγητή μας? Εντάξει. Θέλετε, κύριε καθηγητά? Ναι, ο κύριος